ΑΦΜ 104,7 και α1047.gr. Όπως και να το πεις, η επιτυχία είναι πάντα η ίδια. Άκου δυνατά, άκου μοναδικά, άκου από το ίντερνετ. α1047.gr. Επιστρέψαμε. Λοιπόν, έχουμε την τιμή σήμερα να έχουμε κοντά μας ένα καινούριο καλλιτέχνη, τον Αραμαΐς, που ήρθε εδώ για να παρουσιάσει την νέα του πρώτη δισκογραφική δουλειά. Ξεκινήσαμε με το νέο κομμάτι του, το «Με σένα κόλλησα». Πιστεύω να σας άρεσε, εμένα μου άρεσε πολύ, ήταν έτσι γρήγορο, δυναμικό. Καλημέρα Αραμαΐς. Γεια σας. Καλημέρα, καλημέρα. Στο σταθμό σας που μου δίνει την ευκαιρία να παρουσιάσω την πρώτη μου δισκογραφική δουλειά. Εμείς ευχαριστούμε πολύ. Τους φίλους μου και όλους τους ακροατές σας. Ευχαριστούμε πολύ, να είσαι καλά. Για πες μου, τι καιρό έχει πέρα στην Αθήνα, έβρεξε? Γιατί εμείς εδώ πέρα την είχαμε την πορούλα μας. Έβρεξε χθες το βράδυ. Σήμερα καλυτέρευσε ο καιρός. Όλα μια χαρά. Μπράβο, ωραία. Πώς νιώθεις που στο ραδιόφωνο παίζονται δικά σου τραγούδια? Το νιώθεις λίγο εξωπραγματικό, το νιώθεις ότι αλλάζει η ζωή σου, πώς νιώθεις? Νιώθω πως αλλάζει η ζωή μου τελευταία. Έχει αρχίσει σιγά σιγά, Πώς είναι να ακούς τα τραγούδια σου στο ραδιόφωνο? Να καταλαβαίνεις ότι ο κόσμος αρχίζει και τραγουδάει μαζί σου σιγά σιγά αυτά που τραγουδάς εσύ. Νιώθω πολύ ευτυχισμένο γιατί πάντα είχα αυτό το όνειρο να βγω κάποτε στο ραδιόφωνο, στη τηλεόραση, να αλλάξει η ζωή μου κάπως. Από μικρός άρεσε η μουσική, ασχολιώσου μαζί της ή καθώς μεγάλωνες γίνονταν όλο αυτό? Από 10 χρονών άρχισε, γιατί και ο μπαμπάς μου είναι μουσικός, είχα την καλλιτεχνική φλέβα, πήρα από αυτόν. Α, κατάγεσαι δηλαδή από οικογένεια μουσικών. Αραμαΐς, θα ήθελα να σε ρωτήσω πόσο εύκολο ή δύσκολο είναι για ένα νέο τραγουδιστή να κάνει τα πρώτα του βήματα στην Ελλάδα? Γιατί όσο γνωστόν στην Ελλάδα οι καλλιτέχνες δεν χαίρουν τις υποστήριξεις που χαίρουν στην εξωτερικό, έτσι. Σίγουρα. Είναι εύκολο ή δύσκολο? Πιστεύω πως είναι δύσκολο να βγει κάποιος καλλιτέχνης τώρα, ειδικά σε αυτές τις εποχές. Πρώτα απ' όλα εμένα πρέπει να έχει ταλέντο, πιστεύω, και μια γνωριμία. Κατάλαβα. Τι έχεις εσύ, πιστεύεις, που σε κάνει διαφορετικό και θα μπορείς να κάνεις επιτυχία? Πρώτα απ' όλα που είμαι νέος. Που είσαι νέος, ναι. Ναι. Και πιστεύω πως έχω ένα ταλέντο από μικρό, δηλαδή, μουσική. Έχεις δηλαδή, νομίζω, αυτό το κάτι που χρειάζεται πλέον, έτσι. Σκέφτηκες πότε να πας σε αυτά τα Greek Idol, πώς ήταν αυτό στο Αντένα, ρε Κική? Που το παρουσίαζε ο Σάκης ο Ρουβάς, παιδί μου. Ναι, τέλος πάντων. Το X Factor, μπράβο, το X Factor. Εσύ γιατί δεν έκανες αυτό το βήμα? Το σκέφτηκες πότε να πας εκεί? Και ποια είναι η άποψή σου? Πιστεύω πως αυτά τα παιχνίδια δεν δείχνουν αυτό που πρέπει. Δείχνουν κάποια άτομα που δεν κάνουν, πώς το λένε, για τραγουδιστές. Δεν... Πιστεύεις δηλαδή ότι μέσα από αυτά τα παιχνίδια δεν βγαίνουν καλές φωνές? Βγαίνουν μερικοί, αλλά μερικοί πιστεύω πως... Αλλά δεν σε αρέσει η προβολή που δείχνουν στα άτομα αυτά, έτσι, ότι δεν ασχολούνται τόσο πολύ με τη δουλειά τους. Ναι. Α, και εντάξει, το X Factor μπορώ να πω ότι ήταν απλά κάποια live. Το Greek Idol ήταν λίγο πιο... τους γελιοποιούσε λίγο περισσότερο για να κάνει νούμερα. Ναι, σίγουρα. Ναι, πες. Όσον αφορά για τη μουσική, η μουσική είναι έκφραση συναισθημάτων, είναι έκφραση αισθημάτων. Εσύ τι θέλεις να βγάλεις? Σε ποιο συναίσθημα θέλεις να βγάλεις με τη μουσική σου στον κόσμο? Ποιο συναίσθημα? Του έρωτα, της στεναχώριας, της πικρίας, της ευτυχίας? Θεωρείς τον εαυτό σου ερωτικό τραγουδιστή ή κάτι πιο χαρούμενο και να δώσει έτσι μια πιο ανάλαφρη ανάση στον κόσμο που περνάει δύσκολα τώρα? Πιστεύω πως είμαι ερωτικός τραγουδιστής. Ερωτικός τραγουδιστής, Ναι. Όπως πιστεύω και το περισσότερο τραγουδιστές είναι εδώ πέρα στην Ελλάδα ερωτικοί. Κάτι έχουμε εμείς στην Ελλάδα εδώ πέρα, ένα ερωτισμό και εκεί, δεν ξέρω γιατί. Έχουμε μια τάση τέτοια. Πες μου κάποιο είδωλο σου. Όλοι όταν ξεκινάτε, πιστεύω οι τραγουδιστές, έχετε κάποιον στο μυαλό σας που λέτε άμα κάνει να γίνω σαν κι αυτόν. Άλλοι έχουν τον Michael Jackson, άλλοι την Lady Gaga τώρα πια. Εσύ ποιον έχεις? Έχω βασικά πολλά είδωλα.
Πες ένα-δύο για να καταλάβω περίπου πώς το σκέφτεσαι. Ναι, από εδώ από Ελλάδα μου αρέσει ο Σάκης. Α, το styling του Σάκη. Ναι, το στυλ του δηλαδή, όλα αυτά. Και την καριέρα του, έτσι, πόσα, 14 χρόνια. Από Αμερική μου αρέσει ο Justin Timberlake, το στυλ του, αυτό το R&B. Α, ωραίο. Α, κατάλαβα, ναι. Εκεί. Με τι άλλα είδη μουσικής θα ήθελες να ασχοληθείς, εκτός από τα ερωτικά, τα pop, κάποιο διαφορετικό? Τώρα προσπαθώ να περάσω στην R&B μουσική. R&B. Η καινούργια γενιά αυτή της μουσικής. Είναι και μια μουσική του μέλλοντος, λένε το R&B. Ναι, το R&B, ναι, σίγουρα. Και επειδή κάθε τραγουδιστής άντρας θέλει και ένα fan club από κοριτσάκια, πώς σ' αρέσει η κοπέλα? Πώς αρέσουν δηλαδή οι γυναίκες? Πες μου ένα πρότυπο γυναίκας που σ' αρέσει. Πρότυπο γυναίκας που μου αρέσει. Δεν έχω κάποιο πρότυπο. Δεν μπορεί. Ποια Ελληνίδα γυναίκα είναι αυτή που βλέπεις και λες wow, ας πούμε, που λες δεν μπορώ? Τώρα αυτή τη στιγμή δεν μου έρχεται. Ούτε η Έλενα? Γιατί συνήθως εδώ πέρα μας λένε την Έλενα, γι' αυτό το λέω. Η Παπαρίζου, παραδείγματος. Η Παπαρίζου, ναι, όλοι του Παπαρίζου μας λένε, είδες. Και βέβαια. Είναι το όνειρο μας. Επίσης το γυναικείο κοινό εδώ πέρα του σταθμού θα ήθελε να μάθει μερικά πράγματα για σένα. Εκτός από τη μουσική, με τι άλλο ας πούμε ενδιαφέρον να ασχολείσαι, με τι άλλο ασχολείσαι? Τι σε κάνει να διασκεδάζεις, πού διασκεδάζεις? Ασχολούμαι με τη μουσική, το γενικό, με τις παραγωγές, γράφω παραγωγές, το τραγούδι, γιατί και αυτές τις παραγωγές που είναι στο CD είναι δικές μου. Δηλαδή τις γράφω μόνος μου. Και στίχους και μουσική? Ναι, και όχι στίχους, έχω κάποιους συνεργάτες, κάποια παιδιά που με βοηθάνε. Παραδείγματος χάρη στο «Με σένα κόλλησα», είναι ο τίτλος του CD. Το ερμηνεύω με ένα παιδί, το Στάση Σκλαβινή, το οποίο μου έχει γράψει και τους στίχους. Μάλιστα. Νομίζω και τον Νίκο Και ο Νίκος Ευαγγελάτης. Ναι, ναι. Για πες μου λίγο, θα εμφανιστείς κάπου ή τρέχεις τώρα για το promotion του CD? Γιατί καταλαβαίνω ότι είναι αγώνας δρόμου το να βγάλεις πια ένα CD και να πρέπει να το εμφανίσεις, έτσι. Ναι, γενικά αυτή την εποχή ετοιμάζω κάποια live, ακόμα δεν είναι σίγουρα πότε και πού. Αρχές Οκτωβρίου λογικά, Αθήνα, και ύστερα θα αρχίσω και στην όλη υπόλοιπη Ελλάδα. Στο Ρέθυμνο έχεις έρθει ποτέ? Στην Κρήτη? Στο Ρέθυμνο έχεις έρθει ποτέ? Δεν έχω έρθει ποτέ, ελπίζω. Κρήτη, Θέλω να πάω. γενικά. Ελπίζουμε να μας έρθεις εδώ στα στούντιο. Ναι, να σε γνωρίσουμε και από κοντά. Για πες μου λίγο, πού μπορεί να σε βρει ο κόσμος μέσω του διαδικτύου? Γιατί πιστεύω σύγχρονο παιδί και νέο θα έχεις τρόπους να σε βρει ο κόσμος στο διαδίκτυο, έτσι. Ο κόσμος μπορεί να με βρει στο Facebook, έχω πολλές σελίδες. Μουσικές σελίδες, MySpace. Είσαι δηλαδή στο MySpace, στο Facebook, Twitter, όλα αυτά τα έχεις, έτσι. Ορίστε. Facebook, Twitter, όλα αυτά τα έχεις. MySpace, μπράβο. Θα με βρουν στον Αδαμαΐ. Να πάμε λίγο στη νέα σου δισκογραφική δουλειά που είναι το «Με σένα κόλλησα». Θα ήθελα να μου πεις ποιο τραγούδι από όλα που έχει μέσα ξεχωρίζεις. Ναι, ξεχωρίζεις. Ποιο είναι αγαπημένο σου? Ξεχωρίζει το «Με σένα κόλλησα», το «Χαμόγελο». Αυτά τα δύο κομμάτια πιστεύω είναι που ξεχωρίζουν, και τα υπόλοιπα είναι πολύ ωραία, αλλά αυτά τα δύο πιστεύω είναι ξεχωριστά. Σου αρέσουν οι συνεργασίες ή απλά θέλεις να είσαι solo? Όχι, μου αρέσουν και οι συνεργασίες. Ποια θα ήθελες με ποιον θα ήθελες να συνεργαστείς κάποια στιγμή στο μέλλον? Τώρα αυτό στο μέλλον μπορεί κιόλας, δεν ξέρω αν γίνει. Θέλω να συνεργαστώ με τη Σάια. Με τη Σάια, πάρα πολύ καλό. Ναι. Δυναμικό το έτο θα μου ακουγόταν αυτό. Ναι. Είναι καλή η Σάια. Ναι, ναι. Να πάμε λίγο στο χρόνο. Να μας πεις λίγα πράγματα για το βιογραφικό σου. Μιας και η συνέντευξη είναι για να σε γνωρίσουμε καλύτερα. Ναι, ναι. Από πού είσαι, πού μεγάλωσες? Ναι, η καταγωγή μου είναι από Γεωργία. Μεγάλωσα εδώ Ελλάδα. Από 5 χρονών βρίσκομαι εδώ. Και πότε ξεκίνησες να ασχολείσαι με τη μουσική, πόσο μικρός? Ναι, βασικά είμαι Έλληνας, παρόλο που η καταγωγή μου είναι από Γεωργία. Έχω ρίζες ελληνικές. Και από πόσο χρόνο άρχισες να ασχολείσαι με τη μουσική? Μου είπες ότι οι γονείς σου ήταν μουσική και από εκεί ξεκίνησες. Άρχισες κάποιο όργανο μικρός? Ναι, μου είχε χαρίσει ο μπαμπάς μου ένα αρμόνιο. Α, ωραίο. Ναι. Και από εκεί άρχισα. Με βοήθησε λίγο και μετά το πρώτο μου κομμάτι το έχω γράψει στα 10 μου. 10 χρονών, εμείς 10 χρονών τι κάναμε, με κούκλες παίζαμε, άστα. Και εσύ έγραφες μουσική, καλό αυτό.
Πάει να πει ότι από μικρός είχες ταλέντο, δηλαδή σου άρεσε πάρα πολύ. Ναι, μου άρεσε πάρα πολύ. Δηλαδή, Μιας και ο πατέρας σου ήταν μουσικός. Μουσική από το Sony PlayStation, τότε που υπήρχε το ένα, υπήρχε ένα πρόγραμμα και συνέχεια τώρα στο υπολογιστή. Γενικά σου άρεσε η μουσική ή απλά ήθελες να βγεις, σου άρεσε η δημοσιότητα? Όχι, η μουσική πρώτα απ' όλα. Σε φαντάζομαι λοιπόν και στο δωμάτιό σου όπως όσα παιδιά να προετοιμάζεις κάτι και ξαφνικά σου λέει μια εταιρεία θα σου βγάλουμε CD και γίνεται πραγματικότητα. Πώς ένιωσες το όνειρό σου όταν είδες ότι γίνεται πραγματικότητα? Τρελάθηκα, το περίμενα από μικρός αυτό, έλεγα θα κάνω τίποτα, θα κάνω και τελικά βγήκε το όνειρό μου. Όταν έγινε δηλαδή αυτό ξαφνικά, φαντάζομαι ότι για όλα τα παιδιά που τα προσπαθούν και λένε θα γίνει, δεν θα γίνει, γιατί ξέρεις, περνάει μεγάλη ανασφάλεια και ξαφνικά σου λέει μια δισκογραφική εταιρεία ότι ναι, θέλουμε να κάνουμε CD μαζί σου. Ναι. Και Πρέπει να είναι πολύ μεγάλο. Θέλω να πω επίσης ένα μεγάλο ευχαριστώ στη Music Traction, δισκογραφική, το διευθυντή της εταιρείας, τον κύριο Γιάννη Βασιώτη και τους συνεργάτες που μου στήριξαν πάρα πολύ. Έτσι, γιατί πάνω απ' όλα να γνωρίζουμε αυτούς που μας αναδεικνύουν. Ναι. Μας βοηθάνε. Μας Μπράβο. βοηθάνε. Θα ήθελα επίσης να σε ρωτήσω και κάτι άλλο τώρα. Ναι. Θα ήθελα να μου πεις, τι χρειάζεται ένα τραγούδι για να κερδίσει το χρόνο, δηλαδή για να μείνει εκεί πέρα, μιας και γράφεις τραγούδια και ξέρεις πάνω κάτω. Για να γίνει διαχρονικό. Για να γίνει διαχρονικό. Είναι διαχρονικό. Θέλει κάποια ιδιαιτερότητα, κάτι το διαφορετικό πιστεύω. Να έχει Ήχους κάτι ξεχωριστό διαφορετικούς μέσω του από εννοείς, ό,τι έτσι. χρησιμοποιούν συνήθως. Αυτά, τίποτα άλλο. Και φυσικά πιστεύω ένα ταλέντο πρέπει να έχει ένας άνθρωπος και να Πιστεύεις? κάτι ξεχωριστό. Να κάτσει, να το σκεφτεί. Γιατί οι καλές δουλειές δεν γίνονται γρήγορα, θέλουν τον χρόνο, πιστεύω. Πιστεύεις ότι το επίπεδο στο ελληνικό τραγούδι δεν είναι εκεί που θα έπρεπε να είναι? Ότι βγαίνουν συνέχεια κομμάτια που απλά είναι το τώρα και ξαφανίζονται? Δεν μένουνε όπως... Πιστεύω πως θα μείνουνε. Η δικιά μου γνώμη είναι πως θα μείνουνε. Εσύ ασχολείσαι και με την ξένη μουσική, σωστά? Θες να κάνεις και ξένα κομμάτια δηλαδή? Ναι, Έχεις και κάποια ξένα κομμάτια? ναι, φυσικά έχω. Τα οποία ηχογραφώ ακόμα τώρα. Βάζω καινούργια. Δεν είναι έτοιμα ακόμα όλα. Περιμένουμε με αγωνία να σε ακούσουμε. Σας ευχαριστώ πολύ. Λοιπόν, χάρηκα πάρα πολύ που σου μιλήσαμε. Επίσης, Ελπίζουμε ό,τι καλύτερο να συμβεί στη ζωή σου. Ήδη έχουν ξεκινήσει, ήδη έχεις βρει το δρόμο σου. ναι, Και ξέρεις, και μια φορά λένε το σημαντικό είναι να γίνει η αρχή και μετά με πολλή δουλειά όλα έρχονται τα καλά. ναι. Εγώ λοιπόν σου εύχομαι ό,τι καλύτερο. Εμείς θα είμαστε εδώ πέρα, ό,τι θέλεις ξανά να ξαναμιλήσουμε. Και να έρθεις Πάρα και πολύ. στα στούντιο εδώ πέρα να σε έχουμε από κοντά. Ναι. Να μην Τα μιλάμε από το Τα τηλέφωνο. τραγούδια σου από εδώ και πέρα θα παίζουν στην εκπομπή μας. Σε ευχαριστούμε λοιπόν πάρα πολύ που ήσουν σήμερα κοντά μας. Εγώ σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Ευχαριστούμε Για να βγω στο ραδιό σας. και ό,τι καλύτερο. Να είσαι ευχόμαστε. καλά. Πάρα πολύ. Καλή συνέχεια. Ευχαριστούμε Ευχαριστούμε. πολύ. Καλή σου μέρα. Γεια σου. Η καρδιά της μουσικής χτυπάει στους 104,7. Ράδιο Α. 24 ώρες μαζί σας.